Το θείο είναι απερίγραπτο, είναι άναρχο. Ουδής τον Θεό τον είδε, αλλά όλοι γνωρίζουν ότι υπάρχει. Εμείς δεν είμαστε ξεχωριστά από τη φύση όπου υπάρχει το θείο, το πανταχού παρών και τα πάντα πληρών. Η ύπαρξη μας η ίδια βεβαιώνει την ύπαρξη του θείου. Όλες οι μεγάλες θρησκείες έχουν τους δικούς τους τρόπους για τη συνειδητοποίηση του θείου. Η Ορθόδοξος παράδοσης έχει την οερά προσευχή ή το αδιαλείπτος προσεύχεστε. Το Ισλάμ έχουν και αυτοί κάτι παρόμοιο, το οποίο το ονομάζουν ντίκρ, επαναλαμβάνει ορισμένες λέξεις. Ο Ιουδαϊσμός έχει και αυτός ορισμένες λέξεις που επαναλαμβάνονται συνέχεια για τον εξαγνισμό της ψυχής. Αυτά διαφέρουν συνήθως από τις θρησκείες της Ανατολής, τον Ινδουισμό και τον Βουδισμό. Η Ορθόδοξος παράδοσης κάνει επίκληση στο θείο να κατέβει να ευλογήσει τον άνθρωπο, ενώ στις ανατολικές θρησκείες ανεβάζουν τον άνθρωπο και τον κάνουνε θείο. Αυτή είναι η μεγάλη διαφορά. Κανείς δεν μπορεί να θεοποιηθεί. Περιμένει τη χάρη του θείου να κατέβει και να τον ποτίσει, όχι να γίνει Θεός ο ίδιος. Ο εσωτερισμός δουλεύεται και με την νοερά προσευχή, ή προσευχή της καρδίας ή το αδιαλείπτος προσεύχεστε, Κύριε Ιησού Χριστέ ελέησόν με. Αυτές οι 5 λέξεις επαναλαμβανόμενες βγάζουν από το νου τις περιττές σκέψεις και εξαγνίζουν την ψυχή. Δεν είναι ανάγκη να πηγαίνει κανείς σε μοναστήρια ή σε απομακρυσμένους τόπους. Μπορείς να το κάνεις στην καθημερινότητα και αυτό έχει την πραγματική αξία. Πρέπει να το ζεις, όχι να αποκοπείς και να αποκαπνωθείς. Όταν λέμε να κάνεις αγνές σκέψεις, δεν είναι το ευκολότερο πράγμα. Θα πρέπει να γυρίσεις την πλάτη σε πάρα πολλά άλλα πράγματα. Αυτό είναι ένα σταυρό στην καθημερινότητα που πρέπει να σηκώσεις. Όταν συνεχίσει κανείς να ζει με τις σκέψεις αγνές και τις πράξεις αγνές, εξαγνίζεται και τότε κατεβαίνει η Θεία Χάρις απάνω σε αυτόν τον άνθρωπο. Εκδηλώνεται πολύ δειλά με ένα συναίσθημα εσωτερικής γαλήνης, με ένα συναίσθημα χαράς, εσωτερικής χαράς που δεν μπορεί να την περιγράψει κανείς και τελικά με ένα συναίσθημα απόλυτης ελευθερίας. Νιώθει που δεν έχει πλέον κανένα δεσμό. Θέλεις να κάνεις έτσι κινήσεις χαράς και να πετάξεις. Νιώθεις ότι μπορείς να κάνεις μία κίνηση ενός μπαλέτου. Δεν είναι πάντοτε αυτά τα αισθήματα συνεχή. Έρχονται σαν δώρα και φεύγουνε. Και πάλι ξανάρχονται για να σου δείξουν ότι υπάρχουν και εδώ είναι. Όσο δουλεύεις τόσο θα υποφεληθείς.